Και η αλλαγή του Κότσιρα για τον Μλαντένοβιτς. Ο Ότο έκλεψε και θέλει να περάσει την περιοχή. Γυρίζει καλύτερα το Κωνσταντέλιας και περνάει ο Ότο και γυρίζει. Και η προβολή 4-1. Στο 92 δεύτερο γκολ ο Ζίβκοβιτς. Πάλι ο Ότο περνάει στην περιοχή, γυρίζει εδώ, ο Λοντίγκιν δεν μπορεί να απομακρύνει. Το εκμεταλλεύεται ο Ζίβκοβιτς. Τελευταίο 20 λεπτό, υπογραφή νίκης για τον ΠΑΟΚ Άντρια Ζίβκοβιτς. 2 γκολ, 1 ασίστ. Έκρηξη του ΠΑΟΚ στο φινάλε. Τρίτη σερί νίκη σε ντέρμπι, 24η στη σεζόν. 3 νίκες, 1 ισοπαλία στα 4 μάτς πρωταθλήματος με τον Παναθηναϊκό.